Γεια σας από το Lela's Handmade Artisan Soaps. Σας έχω ένα ιδιαίτερο συστατικό σήμερα. Ίνες Μεταξιού, μία μαθητριά μου και συνάδελφος σαπωνοποιός, μου είχε δώσει κάποια στιγμή αυγά μεταξοσκόλικα. Και έτσι βρέθηκα να εκτρέφω μεταξοσκόλικες σε τάπερ στην κουζίνα μου. Η επιχείρηση αυτή δεν ήταν πολύ πετυχημένη λόγω απειρίας. Μου πέθαναν οι πιο πολλοί. Στο τέλος, μόνο 6 από αυτούς επέζησαν για να μου κάνουν κουκούλι και από αυτούς μόνο 2 έγιναν τελικά πεταλουδίτσες. Τουλάχιστον από αυτή τη διαδικασία αποκόμισα γνώσεις και 6 κουκούλια μεταξοσκόλικα για τα πειράματά μου. Και κάπως έτσι γεννήθηκε η ιδέα για το σημερινό βίντεο. Μετάξι σε σαπούνι ψυχρής μεθόδου. Να οι πρώτες απορίες. Τι προσφέρει το μετάξι στο σαπούνι? Λέγεται ότι δίνει κρεμώδη αφρό και μία αίσθηση απαλότητας κατά τη χρήση. Τι απαντώ εγώ? Μακάρι να ξέρα. Σήμερα θα το δοκιμάσω για πρώτη φορά και θα έχω άποψη από αυτού σε 2 μήνες που θα το χρησιμοποιήσω. Επόμενη απορία παρακαλώ. Γιατί λες ψυχρή μέθοδο? Υπάρχει κι άλλος τρόπος να φτιάξουμε σαπούνι? Ναι, υπάρχει και η θερμή μέθοδος. Στην ψυχρή μέθοδο ζεσταίνουμε λίγο ή καθόλου τα λάδια μας, προσθέτουμε έπειτα σε αυτά το διάλειμμα της καυστικής σόδας και συνεχίζουμε το ανακάτεμα χωρίς περαιτέρω ζέσταμα. Στην θερμή μέθοδο όμως χρησιμοποιούμε θερμότητα καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας. Δηλαδή συνεχίζουμε να ζεσταίνουμε τη σαπουνόμαζά μας και αφού αναμίξουμε όλα τα υλικά. Έχει διαφορά στην ποιότητα ή τη συμπεριφορά του σαπουνιού? Όχι. Είναι κάποια μέθοδος καλύτερη από την άλλη? Όχι. Ποια μέθοδο να προτιμήσω? Όποια σας αρέσει ή όποια σας ταιριάζει καλύτερα. Μερικές φορές τα ίδια τα υλικά μας υπαγορεύουν τη μέθοδο που θα χρησιμοποιήσουμε. Εν πάση περιπτώσει, δοκιμάστε και τις 2 μεθόδους και κρίνετε μόνοι σας. Λέγεται ότι τα σαπούνια θερμής μεθόδου μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις νωρίτερα από τις ψυχρής. Ισχύει? Και ναι και όχι. Ανεξαρτήτως μεθόδου, όσο περισσότερο οριμάζει ένα σαπούνι, τόσο καλύτερο γίνεται από άποψη αφρισμού και διάρκειας χρήσης. Συνεπώς και στις 2 περιπτώσεις, η υπομονή είναι αρετή. Βαρεθήκαμε με τις απορίες. Μπες στο ψητό. Αμέσως. Η συνταγή. 43% ελαιόλαδο, 30% λάδι καρύδας, 5% αμυγδαλέλαιο, 20% βούτυρο καρυτέ, 2% λινέλαιο. Ένα μέρος καυστικά αλκάλια προς 2 μέρη νερό. Τα καυστικά αλκάλια είναι 95% καυστική σόδα και 5% καυστική ποτάσα. Υπερλίπανση 3%. 1,5% αλάτι ως προς τα λάδια, ένα κουταλάκι του γλυκού Ίνες Μεταξιού, 2 χρώματα της επιλογής σας. Σε τι ποσότητα τα χρώματα? Ένα κουταλάκι του γλυκού ανά μισό κιλό λάδια. Δηλαδή μισό κουταλάκι του γλυκού από το ένα χρώμα και μισό κουταλάκι του γλυκού από το άλλο. Για κάθε 500 γραμμάρια λάδι στη συνταγή. Για το λινέλαιο μη σκάτε, δεν υπάρχει λόγος να μπαίνετε σε έξοδα αγοράζοντας περίεργα λάδια. Εγώ το κάνω για λόγους πειραματισμού και για τις ανάγκες των βίντεο που φτιάχνω. Περάστε τα ποσοστά αυτά σε έναν υπολογιστή σόδας όπως το Soapee και το Soap Making Friend και προσαρμόστε τη συνταγή στα μέτρα σας και στα υλικά που διαθέτετε. Αν δεν έχετε καυστική ποτάσα, επίσης μην αγχωθείτε. Πάλι με τη βοήθεια των υπολογιστών συνταγής, στήστε την μόνο με καυστική σόδα. Για όσους όμως θέλουν μασημένη τροφή, να η συνταγή για 2 κιλά σαπούνι. 589,5 γραμμάρια ελαιόλαδο, 411,3 γραμμάρια λάδι καρύδας, 68,6 γραμμάρια αμυγδαλέλαιο, 274,2 γραμμάρια βούτυρο καρυτέ, 27,4 γραμμάρια λινέλαιο, 405,7 γραμμάρια απιονισμένο ή φιλτραρισμένο νερό, 187,5 γραμμάρια καυστική σόδα, 15,4 γραμμάρια καυστική ποτάσα. Αν δεν έχετε καυστική ποτάσα, τότε χρησιμοποιήστε μόνο καυστική σόδα και συγκεκριμένα 197,3 γραμμάρια από αυτήν. 20,6 γραμμάρια αλάτι φαγητού, 2 χρώματα της επιλογής σας από 1 και 1,5 κουταλάκι του γλυκού το καθένα, 1 κουταλάκι του γλυκού Ίνες Μεταξιού. Έχετε πάλι απορίες, Για να δούμε. Γιατί τόσο πολύ λάδι καρύδας? Δεν θα βγει το σαπούνι πολύ ξηραντικό για το δέρμα? Όχι τόσο όσο φαντάζεστε. Αν παρατηρήσετε, έχω πολύ υψηλό ποσοστό βούτυρο καρυτέ στη συνταγή. Και έχω και το λινέλαιο να παίζει μπάλα για την περιποίηση.
Τότε γιατί βάζεις τόσο λίγο λινέλαιο? Γιατί έχω παρατηρήσει ότι σε μεγαλύτερο ποσοστό ταγγίζει και βγάζει κιτρινίλες στο σαπούνι. Τις λεγόμενες DOS, Dreaded Orange Spots. Ή αλλιώς ελληνιστή, οι φοβερές και τρομερές πορτοκαλί κοιλίδες. Και την υπερλίπανση γιατί την χαντάκωσες έτσι? Για τον ίδιο λόγο. Προσπαθώ να κρατήσω το ποσοστό των ασωπονοποίητων λαδιών όσο πιο χαμηλό γίνεται. Θα μας πεις πάλι για το χρώμα? Θα σας πω. Σε αυτή τη συνταγή τα λάδια είναι περίπου 1400 γραμμάρια. Είπαμε, για κάθε μισό κιλό λάδια ένα κουταλάκι του γλυκού χρώμα. Εδώ έχουμε κάτι λιγότερο από 1,5 κιλό λάδια. Άρα συνολικά... μείου. Ναι. Θες να φας? Μπορείς να περιμένεις, σε παρακαλώ. Άρα συνολικά το χρώμα μας θα πρέπει να είναι 3 κουταλιές του γλυκού. Πειράζει που για τον υπολογισμό του χρώματος φουσκώσαμε λίγο την ποσότητα των λαδιών? Όχι, για τον υπολογισμό του χρώματος είμαστε λίγο πιο χαλαροί. Είπαμε όμως ότι θα χρησιμοποιήσουμε 2 χρώματα. Και επειδή θα χωρίσουμε τη σαπουνόμαζα ακριβώς στη μέση, έτσι θα πρέπει να χωρίσουμε και τα χρώματά μας. Δηλαδή θέλουμε 1,5 κουταλάκι του γλυκού χρώμα από το κάθε ένα. Αν δεν έχετε άλλες απορίες, να σας δείξω τη διαδικασία. Φάση πρώτη. Προετοιμασία των κουκουλιών. Τα περισσότερα κουκούλια μου δεν έβγαλαν πεταλούδα, οπότε είχε απομείνει σε αυτά το κουφάρι της χρυσαλίδας. Και έτσι έπρεπε να απομακρύνω τη χρυσαλίδα από το κουκούλι. Επόμενη κίνηση, το ξάσιμο του κουκουλιού. Φυσικά και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα κουκούλια όπως είναι. Θα σας διευκολύνει όμως πολύ περισσότερο και θα σας γλιτώσει χρόνο αν τα ανοίξετε. Τα βάζετε σε ένα κατσαρολάκι με νερό να πάρουν μία βράση. Κατόπιν ξεκινά το ξάσιμο. Και είναι πολύ, οπότε προσοχή. Εφόσον τα ξάσετε σε ικανοποιητικό για εσάς βαθμό, τα αφήνετε να στεγνώσουν. Εγώ κράτησα και το νερό στο οποίο έβρασαν για να το χρησιμοποιήσω στη συνταγή. Αφού στεγνώσουν, τα κόβετε σε πιο μικρά κομμάτια και είστε έτοιμοι για την επόμενη φάση. Φάση δεύτερη. Προετοιμασία λαδιών και διαλύματος καυστικών αλκαλίων. Κατά τα γνωστά, ζεσταίνουμε τα λάδια με το βούτυρο, ώστε αυτό να λιώσει εντελώς και να ομογενοποιηθεί με τα λάδια. Παράλληλα, ζυγίζουμε το νερό μας. Θυμάστε που σας είπα ότι κράτησα το νερό στο οποίο έβρασαν τα κουκούλια? Το ζύγισα και επειδή δεν έφτανε, συμπλήρωσα με φιλτραρισμένο νερό. Διέλυσα σε αυτό το αλάτι φαγητού και έπειτα έριξα τα αλκάλια μου. Σημαντική παρατήρηση. Ανακατεύουμε καλά ώστε να λιώσει εντελώς η καυστική σόδα και η καυστική ποτάσα. Why? Because if not... καταστασιόν τρέζα πελπιστικ. Αν αφήσουμε τα αλκάλια χωρίς ανακάτεμα, σβολιάζουν στον πάτο του δοχείου, δεν λιώνουν ποτέ και έτσι το διάλειμμα πάει για πέταμα. Αν πάλι ανακατέψουμε λίγο, δεν θα λιώσουν όλες οι νυφάδες των καυστικών αλκαλίων. Αποτέλεσμα, αυτές που δεν θα λιώσουν στο νερό, δεν θα σαπωνοποιηθούν ποτέ σωστά με τα λάδια της συνταγής. Δηλαδή το σαπούνι μας θα είναι ένα αλλοπρόσαλο πράγμα που θα ερεθίζει το δέρμα μας. Να το ξαναπώ, καλό και προσεκτικό ανακάτεμα. Φάση τρίτη. Ενσωμάτωση ινών μεταξιού στη συνταγή μας. Παίρνουμε ένα κουταλάκι του γλυκού ίνες μεταξιού και το ρίχνουμε στο διάλειμμα των καυστικών αλκαλίων. Όχι, δεν χρειάζεται να έχει κρυώσει πρώτα το διάλειμμα. Έτσι, καυτό-καυτό που είναι, θα βοηθήσει να λιώσουν οι ίνες πιο γρήγορα. Εννοείται ότι και σε αυτή τη φάση ανακατεύουμε πολύ και με προσοχή. Φάση τέταρτη. Τελική ανάμιξη υλικών. Η βέλτιστη θερμοκρασία στην οποία δουλεύουμε στην ψυχρή μέθοδο είναι οι 45 βαθμοί Κελσίου. Περίπου. Και όταν λέω περίπου, εννοώ πάνω κάτω
2 με 5 βαθμούς από αυτό. Τόσο το διάλειμμα των αλκαλίων μας, όσο και τα λάδια αναμειγνύονται μεταξύ τους όταν και τα δύο έχουν φτάσει περίπου σε αυτή τη θερμοκρασία. Πώς τα φτάνουμε εκεί? Τα λάδια με τη βοήθεια του Ben Marie και τη σόδα με τη βοήθεια του κρύου Ben Marie. Σας παραπέμπω στο προηγούμενο βίντεό μου για να δείτε πώς γίνεται. Για την ανάμιξη χρησιμοποιούμε ραβδομπλέντερ. Όσο πιο αδύναμο, τόσο καλύτερα. Τα δυνατά ραβδομπλέντερ κάνουν το μείγμα μας να χυλώσει πιο γρήγορα. Και αυτό δεν το θέλουμε όταν κάνουμε σχέδια. Τότε γιατί να μην κάνουμε το ανακάτεμα με το χέρι? Γιατί εκεί είναι που πάμε στο άλλο άκρο. Η σαπουνόμαζα θα χυλώσει του χρόνου και εμείς θα έχουμε πάθει μια ωραιότατη τενοντίτιδα. Κάνουμε λοιπόν ένα σύντομο ανακάτεμα, τόσο ώστε να αρχίσουν να στέκονται οι στάλες στην επιφάνεια. Χωρίζουμε το μείγμα σε δύο ίσα κατά βάρος μέρη. Σε κάθε μέρος ρίχνουμε από ένα χρώμα. Γιατί οι σαπουνόμαζές μου μοιάζουν σαν εμετός? Επειδή χρησιμοποίησα χρώματα νερού. Άλλο ένα πείραμα για σήμερα. Θα σας εξηγήσω γιατί μιλάω. Κανονικά, τα χρώματα νερού είναι μόνο για σαπούνια γλυκερίνης, κρέμες, λοσιόν κτλ. Στην ψυχρή και την θερμή μέθοδο τα αποφεύγουμε. Δίνουν πολύ αδύναμο χρωματισμό και επιπλέον μεταναστεύουν. Τι σημαίνει μεταναστεύουν? Τρέχουν το ένα μέσα στο άλλο. Ο καλύτερος τρόπος για να το κατανοήσουμε αυτό είναι στην πράξη. Γι' αυτό το σημερινό σαπούνι το χρωματίζω με χρώματα νερού. Κάντε υπομονή μέχρι το τέλος του βίντεο για να δείτε πώς έγινα. Πού ήμουν? Α, ναι, στο καλούπι. Δυσκολεύτηκα σε αυτό το σημείο επειδή η σαπουνόμαζα είχε πήξει παραπάνω από όσο επιθυμούσα. Με τα πολλά τα κατάφερα. Και για να προλάβω τυχόν απορίες σας, το καλούπι είναι από plexiglass και το αγόρασα από ένα κατάστημα που λέγεται Ρούσος Επιγραφές. Γράψτε το στο Google έτσι και θα σας το βγάλει. Είναι ο μόνος που έχω βρει που φτιάχνει καλούπια για σαπούνια σε ό,τι μέγεθος του ζητήσεις. Όχι, δεν έχω πληρωθεί για να τον διαφημίσω. Από τα βίντεο που φτιάχνω δεν βγάζω φράγκο. Θα ήθελα πάρα πολύ να είχα έστω και ένα μικρό έσοδο για τον κόπο μου και για τις ώρες που έχω επενδύσει για να μοιράζομαι μαζί σας όλες αυτές τις γνώσεις. Αλλά όλο αυτό το κάνω αφιλοκερδός. Γι' αυτό και οποιαδήποτε βοήθειά σας, είτε με δωρεά, είτε με εγγραφή στο κανάλι, είτε απλά με ένα share των βίντεό μου, βοηθά πάρα πολύ. Link για δωρεά θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Το δε κουμπάκι για την εγγραφή και την κοινοποίηση είναι ακριβώς κάτω από τον τίτλο του βίντεο. Κλείνει η παρένθεση. Όταν φτιάχνω σαπούνι, έχω πάντα δίπλα μου ένα χαριτωμένο καλούπι σιλικόνης για να βάζω τα περισσεύματα. Το σχέδιο που επέλεξα ήταν ένα απλό swirl. Η υφή της σαπουνόμαζας δεν μου άφηνε περιθώρια για κάτι πιο εξεζητημένο.
Σας συμβουλεύω όταν τελειώνετε με τα σχέδια να καλύπτετε το καλούπι με μεμβράνη φαγητού. Βοηθά πολύ στην καταπολέμηση της σκόνης σόδας. Και για αυτήν σας παραπέμπω επίσης στο προηγούμενο μου βίντεο για περαιτέρω εξηγήσεις. Φάση 5. Ξεκαλούπωμα και κόψιμο. Πότε ξεκαλουπώνουμε? Ανάλογα τη συνταγή. Αν έχουμε πάνω από 50% ελαιόλαδο και δεν έχουμε χρησιμοποιήσει αλάτι, τότε σίγουρα θα χρειαστούν τουλάχιστον 2 με 3 μέρες για να ξεκαλουπώσουμε. Στην αντίθετη περίπτωση, μπορούμε να ξεκαλουπώσουμε στο πρώτο 24ωρο. Και πώς ξέρουμε πως είναι έτοιμο το σαπούνι να βγει από το καλούπι? Με δοκιμή. Αν είναι σαν πλαστελίνη όταν πάμε να το βγάλουμε από το καλούπι, τότε δεν είναι έτοιμο. Το σαπούνι είναι μεν μαλακό όταν έχει έρθει η ώρα να το ξεκαλουπώσουμε, αλλά κρατάει το σχήμα του όταν το πιάνουμε. Ορίστε και το κόψιμο. Η ένταση του χρώματος είναι πολύ καλή. Ομολογώ ότι δεν το περίμενα. Δείτε όμως που μοιάζει σαν θολή φωτογραφία. Τα όρια μεταξύ του κόκκινου και του κίτρινου δεν είναι ξεκάθαρα. Πού να δείτε πώς γίνονται όταν περνούν οι μέρες? Εδώ είναι 4 μέρες μετά. Η μετάβαση από το κόκκινο στο κίτρινο είναι πολύ θολή. Είναι κακό αυτό, θα μου πείτε? Δεν είναι το επιθυμητό. Κατά κανόνα στα σαπούνια με χρωματικό σχέδιο επιδιώκουμε τα όρια μεταξύ των χρωμάτων να είναι ξεκάθαρα. Μάλιστα όταν έχουμε πολλά χρώματα μαζί και το σχέδιο απαιτεί λεπτές λωρίδες χρώματος, τότε είναι πολύ σημαντικό τα χρώματα να έχουν σαφή όρια. Διαφορετικά δεν αναδεικνύεται το σχέδιο. Εδώ είναι 20 μέρες μετά. Η θολούρα έχει χειροτερέψει. Τώρα εγώ θα σας αφήσω. Αν δεν τα ξαναπούμε μέσα στο καλοκαίρι, σας εύχομαι να έχετε όμορφες διακοπές και να επιστρέψετε ξεκούραστοι και ανανεωμένοι. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και σας εύχομαι καλή επιτυχία με τις συνταγές σας.